στο μάτς. Στη θέση του Λέκα που φέρει την άλλη πλευρά. Ο Αφεντεκίδη, ο οποίος από κοντά έκανε το σούτ και στην μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Ψωμένη σημαία, offside. Εκτελείται στο πρώτο δοκάρι, μπάλα περνά. Το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. Όχι, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Κάνει κίνηση ο Γκυλοσάνη και παίρνει μπάλα. Στην περιοχή ο Γκυλοσάνη. Θα πέσει κάτω. Χωρίς Άτορος Αργινός στην επίθεση. Μαρίας κέρδισε μπάλα. Παλιά, εκεί όμως η μπάλα φτάνει στον Καλατσάνα. Το λάθος του Καλατσάνα. Στο 53. Μπλόκαρε όπως ο Γκαράς. Εκεί ο Πεντρός Αρακή. Αρίας δεν μπορεί να κάνει το σουτ. Κλείστηκε. Κρατά την μπάλα ο Αργεντινός. Την μπάλα του Αργεντινός. Την μπάλα του παλιά που βγαίνει αριστερά. Περάπτη. Χάνει. Με το κεφάλι με τον Αρίας. Ο Αρίας στον Δημόπουλο. Βάζει το σώμα του, αλλά δεν το βάζει καλά. Αρίας. Για το Μίσα. Πολύ ωραίο το Λοπάρλι. Έχει χώρο ο Αργεντινός. Και αυτό που ρίχνει κεφαλιά μετά από σέντρα του Ρίζου. Η κεφαλιά παραπάνω τώρα. Ο Αρίας έξω από την περιοχή για το Χατζιμπουργάνι. Ωραία πιστεύω. Χωρίς αλλαγές. Τόσο ο Αργεντινός όσο και η Βέλια Φέσκου. Πατράγης. Αρίας. Αρίας. Βρήκε τον Παπαδιστή. Μονομάχησαν. Γιαννάκας. Φάουλ που κερδίζει ο Σαρκινός. Ωραία. Ο Γιαννάκας τώρα. Ο Δημητρίου, Λομπάκη. Θα χάσει την μπάλα. Ξανάκας ο Βηγός Αρακίνου.